Και δίδεται η εκκίνηση της τρίτης υποδρομίας για την πρωτοπορία. Θα επιχειρήσει απ' έξω Μπαζούλα, έρχεται συγκλίνοντας προς τα μέσα όπου θέλει πλέον να προωθηθεί και ο Μάστερ Μυρασόλ και απ' έξω, ο οποίος βελτιώνεται το transition, αλλά ο οποίος θέλει να περάσει τώρα στην δεύτερη θέση. Η συνέχεια θέλει να προωθηθεί από μέσα πράγματι ο Μάστερ Μυρασόλ και κρατά την τρίτη μπροστά από τον Τιούντο Ράικον. Πιο έξω καλπάζει ο Patriot Games. Στη συνέχεια βέβαια έχει μείνει ο Αντίμπ, διότι ακόμα πιο πίσω σε απόσταση ο Μόντριαν Τζόουνς έχει κρεμάσει. Εντυπωσιακά. Οδηγεί πάντα την υποδρομία ο Μπαζούλα στο σημείο τώρα των 700 μέτρων, δίπλα το ακριβώς ο Transitional. Πίσω τους βρίσκεται ο Μάστερ Μυρασόλ στην εσωτερική πιο έξω. Τιούντο Ράικον ακόμα πιο έξω, φαίνεται να υποχωρεί ο Patriot Game. Πάμε για τα τελευταία μέτρα πλέον, θα στρίψουμε στην τελική ευθεία και ετοιμάζει το Transitional να επιτεθεί στον Μπαζούλα, ενώ έρχεται πλέον και ο Μάστερ Μυρασόλ απ' έξω. Μπαζούλα στα τελευταία μέτρα προσπαθεί να πλησιάσει, αλλά δεν μπορεί. Ο Transitional προσπαθεί πιο έξω πλέον ο Μάστερ Μυρασόλ για να καταδιώξει τον πρωτοπόρο Μπαζούλα. Μπαζούλα και Μάστερ Μυρασόλ στα τελευταία μέτρα. Τιούντο Ράικον επίσης βελτιώνεται. Μπαζούλα έχει τη δύναμη να καθαρίσει την κούρσα. Νούμερο 2 Μπαζούλα και νούμερο 5 Μάστερ Μυρασόλ. Στη συνέχεια Τιούντο Ράικον έρχεται και περνά στην τρίτη θέση, αφήνοντας την τέταρτη το Transitional. Πέμπτος θα μείνει ο Αντίπ στην έκτη θέση Patriot Games, στην τελευταία Μοντριάν Τζόουνς. 2, 5, 7, 4 το αποτέλεσμα εδώ στην τρίτη υποδρομία. Μπαζούλα, κεφάλι και τέρμα. Εδώ θα ξεχωρίσει τα τελευταία μέτρα. Θα πλησιάσει Μάστερ Μυρασόλ. Transitional βέβαια. Τον είδατε κι εσείς, θα κάτσει στο τέλος. Σήμερα έδειξε ότι, απέδειξε για άλλη μια φορά ότι είναι δυνατός όταν είναι στο κεφάλι. Καθάρισε την κούρσα, είχε τη δύναμη να την καθαρίσει. Φάνηκε από τα τελευταία μέτρα που ξεχώρισε. Κοιτάξτε, τώρα τις τελευταίες τρεις συμμετοχές δείχνει ότι και με τα πίσω βγαίνει το άλογο. Δεν θέλει. Ο Καβάλης βρέθηκε σήμερα, δεν είχε πολλά γρήγορα άλογα. Έκανε μια κούρσα άνετα επικεφαλής. Έχει ένα 500 δυνατό, δεν έχει τίποτα παραπάνω. Αν το ζωρίσει στην αρχή, δεν μπορεί να μην σου κάνει το τέλος. Αλλά είναι καταδικασμένο, έχει πάρει τώρα 5-6 πλασέ, έχει πάρει και την κούρσα της ενθάρρυνσης. Και είναι συνέχεια στα 60 κιλά. Τουλάχιστον τώρα πέρασε κλάση. Πιστεύω τώρα να βρει πιο ελαφριά κιλά με αυτές τις διαδρομές και μια πιο μικρή απόσταση να είναι καλά. Ωραία. Ευχαριστήσω τους ιδιοκτήτες που μας στηρίζουν και πιστεύω ότι στο μέλλον θα πάμε καλύτερα.